Γεια σας, καλώς ορίσατε στο κανάλι μου Φανταστικά σε μένα. Κάντε μία εγγραφή, πατήστε το καμπανάκι για να σας έρχονται όλα τα καινούρια μου βίντεο και πατήστε και το like. Λοιπόν, σήμερα είναι το πρώτο βίντεο που θα κάνουμε ένα σχέδιο για σεμέν. Αυτό το σχέδιο πολλαπλασιάζεται, μπορείτε να το πλέξετε όσο είναι και το επιπλάκι σας, αλλά σε μονό αριθμό, όχι σε ζυγό. Μονά κουτάκια δηλαδή. Εδώ έχω 9. Μπορείτε να κάνετε 7, 9, 11 έτσι. Όχι 2, 4, 6, 8. Μονό αριθμό σε κουτάκια. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 είναι. Επί 9 κουτάκια. Ήθελα να φτιάξω και μια δαντέλα. Προσπάθησα αλλά δεν μου βγήκε. Μπορεί να το δείξω σε ένα άλλο βίντεο, μπορεί και όχι. Τέλος πάντων, σήμερα θα μάθουμε πιο πολύ. Τα βασικά τα ξέρετε, τα ποδαράκια. Θέλω να σας δείξω πιο πολύ το χ. Πώς γίνεται και πώς αρχίζουμε ένα σεμέν τετράγωνο. Είναι ωραίο, καταπληκτικό και μεγαλώνει όσο θέλετε ο ρόμβος. Το έχω και εδώ. Μπορείτε και έτσι, μπορείτε και έτσι χωρίς χ. Ή μπορείτε και γεμάτο ποδαράκι όλο. Τέλος πάντων. Θα το δούμε στην πορεία. Είναι πολύ ωραίο. Σας το προτείνω για πρώτο βίντεο, είναι πολύ ωραίο. Λοιπόν, θα πλέξω με βελονάκι 4, 1,6 και δαντελόνι με 20 μπέζ. Λοιπόν, καθίστε να βάλω και την επιφάνεια από κάτω για να φαίνεται καλά το δαντελόνιμα, γιατί στα προηγούμενα βίντεο δεν φαινότανε. Αυτό λίγο στην άκρη για να φαίνεται καλύτερα. Λοιπόν, θα κάνουμε τον κόμπο μας όπως έχουμε μάθει και εγώ δεν θα κάνω 9 κουτάκια, θα κάνω 7 κουτάκια. Για το συγκεκριμένο έχω κάνει 37 αλυσίδες συν 8 για το ποδαράκι για να φτιάξω το κενό. Εδώ θα κάνω 29 αλυσίδες συν 8, δηλαδή 37 αλυσίδες για 7 κουτάκια, όχι 9. Έκανα τις 37 αλυσίδες. Υπάρχει ειδικό βίντεο πώς κάνουμε το κόμπο και τις αλυσίδες. Τα αναλύω. Και τώρα θα πάρουμε 2 ριξίματα και θα μπούμε στη 13η αλυσίδα. Δηλαδή 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Στη 13η. Μισό λεπτό γιατί μάζεψε εδώ. Μας πειράζει. Παίρνουμε. Βγαίνουμε. Και έδειξα πώς πλέκουμε διπλό ποδαράκι στα προηγούμενα βίντεο. Τώρα θα πλέξουμε διπλό ποδαράκι αλλά λίγο πιο διαφορετικά. Δηλαδή, στην αρχή δεν θα κλείσουμε 2 θηλιές. Θα κλείσουμε 1, 2, 2 και 2. Αν θυμάστε, πλέκαμε 2, 2, 2 και 2 θηλιές. Εδώ είναι διαφορετικά για να βγει λίγο πιο μεγάλο. Είμαστε εδώ, σε αυτό το σημείο. Λοιπόν, για να συνεχίσετε, 3 αλυσίδες, 2 ριξίματα και μπαίνουμε στη 4η αλυσίδα. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. Στη 4η. Βγαίνουμε. Πάλι. 1, 2, 2 και 2. Λοιπόν, εσείς θα συνεχίσετε μέχρι εδώ. Στο τέλος. Δηλαδή, εγώ θα κάνω 7 κουτάκια. Εσείς ανάλογα το επιπλάκι σας. Μπορεί να θέλετε τόσο. Τόσο. Δεν ξέρω, ο καθένας όπως του αρέσει και βολεύεται. Λοιπόν, μόλις κάνετε την πρώτη σειρά, εγώ το έκανα, 7 κουτάκια,
θα κάνετε, για να πάμε στη δεύτερη σειρά θα κάνουμε 8 αλυσίδες. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Θα πάρετε και 2 ρηξίματα και θα γυρίσουμε το πλεκτό μας. Και για να κάνουμε πάλι το κενό μας, το πρώτο μας, θα μπούμε στο πρώτο ποδαράκι πάνω. Πάλι θα κάνουμε το ίδιο ποδαράκι. 1, 2, 2 και 2. Θα κάνετε μέχρι εδώ κουτάκια, δηλαδή στη δεύτερη σειρά θέλουμε να έχουμε 2 κενά κουτάκια. 1, 2, 3. Για να αρχίσουμε τα ποδαράκια να αρχίσουμε να ανοίγουμε το ρόμβο μας. Μόλις κάνουμε 3 κουτάκια στη πάνω σειρά και φτάσουμε δηλαδή στη μέση του σεμέν μας, θα πάρουμε 2 ρηξίματα και θα μπούμε μέσα εδώ στο κενό. Μέσα εδώ. Θα πάρουμε και θα κάνουμε πάλι το ίδιο ποδαράκι. 1 θηλιά κλείνουμε, 2, 2 και 2. 2 ρηξίματα, ξαναμπαίνουμε. 1, 2, 2, 2. 2 ρηξίματα, μπαίνουμε. 1, 2, 2 και 2. Το πέμπτο ποδαράκι μας θα το κάνουμε πάνω στο ποδαράκι. Δεν θα μπούμε στο κενό. Μπαίνουμε, βγαίνουμε. 1, 2, 2 και άλλες 2. Λοιπόν, συνολικά θέλουμε να έχουμε 5 ποδαράκια. 2 στα ποδαράκια, μία λυσίδα, ένα ποδαράκι εδώ και ένα ποδαράκι εδώ και 3 μέσα εδώ. Για να κάνουμε 5 ποδαράκια για να αρχίσουμε το ρόμβο μας. Θα συνεχίσετε με 3 αλυσίδες για να κάνετε πάλι κενό και 2 ρηξίματα. Θα μπείτε εδώ, θα βγείτε. 1, 2, 2 και άλλες 2 θηλιές. Θα κάνετε άλλα 2 κουτάκια και θα σας συνεχίσω. Ήθελα να κάνω και μία ανακεφαλαίωση. Όταν θα είστε στο τελευταίο κουτάκι και θέλετε να κάνετε και το τελευταίο από εδώ, για να βγούνε ίσα, να είναι ίσο δηλαδή και να μην μπαίνει προς τα μέσα ή βγαίνει προς τα έξω, θα μετρήσετε και θα μπείτε στη τέταρτη αλυσίδα. 1, 2, 3 και θα μπείτε στο τελευταίο για να βγει ομοιόμορφο, ίσιο δηλαδή. Λοιπόν, θα κάνουμε 8 αλυσίδες. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2 ρηξίματα και γυρίζουμε το πλεκτό μας. Θα κάνουμε πάλι κενό και θα μπούμε εδώ πάνω στο ποδαράκι. Το κάτω δηλαδή ποδαράκι. Θα μπούμε πάνω. Θα βγούμε. 1, 2. 2. Μισό λεπτό. 2. Και άλλα 2. Άλλες 2 θηλιές θα κλείσουμε. Θα ξανακάνουμε ένα κουτάκι. 3 αλυσίδες δηλαδή. 1, 2, 3. 2 ρηξίματα. Θα μπούμε στο ποδαράκι. Δεν μπαίνει. Μπαίνουμε, βγαίνουμε. 1, 2, 2 και άλλες 2. 2 ρηξίματα και θα κάνουμε 3 ποδαράκια μέσα εδώ και ένα ποδαράκι πάνω στο ποδαράκι που δεν θα το κλείσουμε. Κάναμε τα 3 ποδαράκια μέσα στο κενό, 2 ρηξίματα για να πάμε να κάνουμε το πέμπτο πάνω στο ποδαράκι όμως αυτή τη φορά. 1, 2 και 2 και δεν θα το κλείσουμε το ποδαράκι. Τις τελευταίες 2 θηλιές θα τις κλείσουμε όπως τα προηγούμενα. Θα πάρουμε 2 ρηξίματα και θα μπούμε εδώ πέρα στο πέμπτο ποδαράκι κάτω. Μπαίνουμε, βγαίνουμε και τώρα θα κάνουμε πάλι διπλό ποδαράκι αλλά θα το πλέξουμε διαφορετικά. Αντί να κάνουμε μία θηλιά, 2 και άλλες 2 θα
Θα κλείσουμε 1, 2, 1, 2 και τώρα 3. Ωραία. Για να αρχίσουμε το χ. Τώρα, 3 αλυσίδες, 1, 2, 3. Θα κάνουμε 2 ριξίματα, θα μπούμε εδώ πέρα, στο πρώτο ποδαράκι πάλι από το κάτω, θα μπούμε, αλλά όταν μπούμε δεν θα πάρουμε κλωστή, θα βγούμε μπροστά από το ποδαράκι το μεγάλο που κάναμε, θα πάρουμε κλωστή, θα βγούμε και θα επιλέξουμε πάλι το ίδιο. Θα σας το δείξω και πρακτικά, εκτός από θεωρητικά. Μισό λεπτό. Είπαμε 3 αλυσίδες, 1, 2, 3, 2 ριξίματα. Είπαμε θα μπούμε στο πρώτο, θα βγούμε μπροστά από το μεγάλο ποδαράκι που κάναμε, παίρνουμε ρίξιμο και 1, 2, 1, 2 και τις τελευταίες 2 πάλι δεν θα τις κλείσουμε. Τις τελευταίες 2 θηλιές. Αντιθέτως θα πάρουμε 2 ριξίματα και θα μπούμε εδώ στο πρώτο. Και θα κάνουμε 1, 2, 2 και θα κλείσουμε τις 3 τελευταίες θηλιές. Και βγαίνει το χ. Λοιπόν, θα συνεχίσουμε με 3 ποδαράκια μέσα εδώ, ένα ποδαράκι πάνω εδώ, κενό και θα πάμε στην 4η σειρά. Για να μην χαλάμε τσάμπα χρόνο, εγώ συνέχισα το πλεκτό μας. Είμαστε πάλι στη 4η σειρά. Πάμε να κάνουμε το 5ο ποδαράκι, αλλά δεν θα το κλείσουμε, για να κάνουμε και το χ. Βγαίνουμε 1, 2, 2. Τις τελευταίες 2 θηλιές δεν τις κλείνουμε. Παίρνουμε 2 ριξίματα. Μπαίνουμε στο κάτω 5ο ποδαράκι. Εδώ δηλαδή. Βγαίνουμε. Μισό λεπτό, δεν μπήκα καλά. Βγαίνουμε και 1, 2. 1, 2 θηλιές, 3. Και κάναμε πάλι το χ. Η πρώτη γραμμή του χ. Να σας το πω και πιο. 3 αλυσίδες. 1, 2, 3. Θα πάρουμε 2 ριξίματα. Θα μπούμε στο πρώτο ποδαράκι εδώ κάτω. Εδώ κάτω. Θα μπούμε και θα περάσουμε εδώ έτσι. Το περάσουμε έτσι. Λοιπόν. Σας το κάνω έτσι γιατί δεν φαίνεται ότι θα πάρω τα 2 ριξίματα, δεν θα φαίνεται καλά. 2 ριξίματα, θα μπω, θα βγω, θα πάρω και μετά θα βγω, συγγνώμη. Και 1 θηλιά, 2, 1 πάλι. 2 ριξίματα. Θα μπω εδώ πέρα στο 5ο κάτω ποδαράκι. 1, 2, 2 και 3. Και έτοιμο το χ. Έτοιμο. Λοιπόν, μέσα εδώ πάνω, στο χ από πάνω εδώ πέρα, που έχει κενό, θα κάνω 3 ποδαράκια. Διπλή, έτσι. 1, 2, 2 και 2. Πάλι 2 ριξίματα, θα μπω πάλι πάνω. 1, 2, συγγνώμη, 2 ριξίματα, θα μπω 1, 2, 2 και 2. Θα κάνω κι άλλο ένα ποδαράκι εδώ μέσα. 1, 2, 2 και 2. Τώρα, το 5ο ποδαράκι θα το κάνουμε εδώ πάνω, όπως πάντα, κάθε φορά.
1, 2, 2 και 2. Λοιπόν, μπήκαμε μέσα εδώ για να κάνουμε 3 ποδαράκια. Μέσα εδώ μπήκαμε και κάναμε 3 ποδαράκια. Έτσι θα μπείτε και εδώ. Θα κάνουμε αυτή τη σειρά να τελειώσουμε. Να κάνουμε όλα ένα χ δηλαδή. Δεν θα το κλείσετε. Συγγνώμη. Δεν θα το κλείσετε το τελευταίο ποδαράκι είπαμε. 2 ριξίματα. Θα μπείτε στο πέμπτο. Θα κλείσετε τώρα 1, 2, 1, 2 και 3. 3 αλυσίδες. 2 ριξίματα. Μπαίνουμε στο πρώτο κάτω ποδαράκι. Βγαίνουμε μπροστά από το ποδαράκι που πλέξαμε πριν. Βγαίνουμε από τη τρύπα. 1, 2, 1, 2. Παίρνουμε. Μπαίνουμε στο πρώτο. 1, 2, 2, 3. 3 και ένα ποδαράκι. 1, 2. Συγγνώμη. Εδώ. 2 ποδαράκια. 1 ακόμα. 2. Και το πέμπτο θα το βάλουμε εδώ πέρα. Δύο. Λοιπόν, τώρα θα σας δείξω πώς θα κλείσουμε το ρόμβο μας. Θα κάνουμε ένα κενό, 8 αλυσίδες, κενό και θα συνεχίσουμε. Λοιπόν, έκανα το κουτάκι και τώρα για να κλείσουμε το ρόμβο μας θα κάνουμε 3 αλυσίδες, 2 ριξίματα, θα μπούμε στο πέμπτο ποδαράκι, 1, 2, 2 και 2. Τώρα θα πάρουμε 2 ριξίματα, θα πάμε πάνω στο χ, 1, 2, 2 και 2. Άλλα 2 ριξίματα, 1, 2, 2 και 2. 2 ριξίματα, 1, 2, 2 και 2. Θα πάμε στο πρώτο ποδαράκι, 1, 2, 2 και 2. Δεν θα το κλείσουμε, συγγνώμη. 2 ριξίματα για να κάνουμε το χ. 1, 2, 1, 2 και 3 αλυσίδες. 1, 2, 3. 2 ριξίματα, μπαίνουμε στο πρώτο, βγαίνουμε, παίρνουμε. 1, 2, 1, 2. Έχουμε 2 ανοιχτό ποδαράκι. Μπαίνουμε στο πέμπτο. 1, 2, 2 και 3. Παίρνουμε 2 ριξίματα. Θα μπούμε πάνω στο χ. 1, 2, 2 και 2. Ένα ποδαράκι ακόμα. 1, 2, 2 και 2. Και άλλο ένα ποδαράκι μέσα στο κενό. 1, 2, 2 και 2. Τώρα το τελευταίο ποδαράκι το κάνουμε πάνω στο ποδαράκι το πρώτο. 1, 2, 2 και 2. 2 κενά και πάμε για την πρώτη τελευταία σειρά.
Λοιπόν, για να μην χάνουμε χρόνο έκανα 3 κουτάκια για να κλείσουμε τελείως το ρόμο μας. 2 ρηξίματα και θα μπούμε πάνω στο χ. Θα κάνουμε 3 ποδαράκια. Ξέρετε πλέον πώς κάνουμε τα 3 ποδαράκια. 1-2 ποδαράκια. Και θα μπούμε και το τρίτο ποδαράκι να κάνουμε. 1, 2 και 2. Θα κάνουμε και το πέμπτο ποδαράκι. 1, 2, 2 και 2. Θα κάνουμε 3 κουτάκια ακόμα για να τελειώσουμε αυτή τη σειρά και μετά όλο κουτάκια η άλλη σειρά να σας δείξω και πώς κλείνουμε. Λοιπόν, αφού φτάσαμε στη τελευταία σειρά, για να κάνουμε το τελευταίο κουτάκι θα κάνουμε 3 αλυσίδες, 2 ρηξίματα, θα μπούμε στο τέταρτο ποδαράκι. 1, 2, 3. Στο τέταρτο ποδαράκι. Θα κάνουμε 1, 2, 2 και 2. Τώρα, πώς θα τελειώσουμε το σεμένι για να μην μας ανοίξει, πώς θα το ράψουμε. Θα κάνουμε μία θηλιά, αλλά θέλω να είναι δυνατή, θα σας παρακαλέσω να είναι δυνατή. Μία θηλιά, θα πάρετε το ψαλιδάκι, θα κόψετε εδώ και θα τραβήξετε τη θηλιά με δύναμη. Θα κλείσει και θα γίνει κόμπος. Ας το κάνουμε, να το δείτε. Έχω κάνει τη μία θηλιά, κόβω, τραβάω με δύναμη, έγινε. Λοιπόν, δεν ξυλώνεται. Πώς θα το ράψετε όμως? Θα το ράψετε ανάμεσα στις αλυσίδες, δηλαδή θα πάτε μέσα εδώ, θα μπείτε μέσα εδώ στην αλυσίδα και θα κάνετε μία. Θα βγει. Θα μπει. Μπήκε. Έτσι το κάνετε σε όλη τη σειρά. Πάμε τα λιμιά να το δείτε για να κλείσω και το βίντεο. Μπαίνετε μέσα στην αλυσίδα. Μισό λεπτό γιατί γίνεται χαμός. Θα πάρετε κλωστή, θα το τραβήξετε και θα βγει. Αυτό το κάνετε καμιά 10 φορές για να μην ξυλωθεί με το πλύσιμο. Λοιπόν, έτοιμα. Μοιάζουνε, είναι ωραία. Λοιπόν, και στο επόμενο βιντεάκι μπορεί να σας δείξω δαντέλα. Ή θα αρχίσουμε άλλα σχέδια σε μένα. Ευχαριστώ πολύ που είδατε το βίντεο. Κάντε μια εγγραφή, πατήστε το like και το καμπανάκι. Καλή σας συνέχεια. Γεια σας. Oh